Ωραία, μαγκές, θα κοιτάξουμε λίγο 2-3 πραγματάκια. Στην ίδια θέση που ήμασταν, split squat, έχω underhook και crossface. Και τι γίνεται τώρα, νιώθω ότι δεν μπορώ να δημιουργήσω καλή δυσφορία εδώ. Δεν μπορώ να ελέγξω καλά πάνω. Ανοιχτή αγώνες, βάζω πίεση, το κεφάλι κάτω, δεν μπορώ. Ναι. Τι κάνουμε τώρα εδώ. Το δεξί μου χέρι το περνάω όσο μπορώ από την άλλη πλευρά και περνάω και το κεφάλι μου από την άλλη. Και τι γίνεται τώρα. Θεωρητικά θα ήθελα από εδώ πολύ απλά να ανοίξω το κάτω γόνατο, να ανεβώ πάνω να πάω για τη mount. Αλλά τι γίνεται. Αυτό το χέρι τώρα εδώ με εμποδίζει. Ναι. Άρα, όπως είμαστε εδώ, προσπαθώ να πάω βαθιά με το άλλο μου χέρι, περνάω το κεφάλι από την άλλη και τώρα έχω ένα ελεύθερο χέρι. Αντί για το crossface με το χέρι που έχω βάλει το κεφάλι μου κόντρα, τώρα από εδώ επιλογές. Τι μπορώ. Μπορώ να πιάσω το χέρι, να το ελέγξω, αν μου δίνετε δυνατότητα, να το σπρώξω κάτω στο πάτωμα, να ανοίξω και να δεδώ με τη μία πάνω. Μπορώ να πάρω από κάτω double ladder, να έρθω ψηλά και πάλι ακριβώς το ίδιο παιχνίδι. Και τρίτη επιλογή, κοιτάξτε, όπως είμαστε εδώ, εάν το χέρι αυτό, αν το πόδι αυτό τυμπελιάζει, μπορώ να το πιάσω, να το ανοίξω, να το φέρω έξω, να κάνω την αλλαγή, να περάσω. Ναι, αν μου δίνει τη ευκαιρία να πιάσω το πόδι, πιάνω το πόδι και πάω πιο smooth. Το έχουμε. Εάν νιώθω ότι δεν μπορώ να κρατήσω το πόδι αυτό κλειστό, κοιτάξτε, εάν νιώθω ότι δεν μπορώ να κρατήσω το πόδι αυτό κλειστό και ανοίγω και χάνω, ανοίγει σιγά σιγά, ανοίγει το πόδι του πάνω, ανοίγει το πόδι του πάνω προς τα πάνω. Ανοίγει το πάνω πόδι προς τα πάνω, κοιτάξτε, με το που πάω να το χάσω, κοιτάξτε, το αριστερό μου πόδι κατευθείαν μπαίνει butterfly από την άλλη. Και πάω να παίξω το παιχνίδι αυτό, που παίζουμε συνήθως, ναι, κεφάλι κάτω. Εάν πάω το πόδι και νιώθω ότι δεν έχει ανοίξει καλά το γόνατο, κοιτάξτε, μπορώ να πάω με το δεξί μου πόδι ψηλά και να περάσω από πάνω.